τρεις τις νίκες, πόσο μεγάλη ήταν η πίεση μετά από τη γενικά αποτελέσματα από τα παιχνίδια? Ήταν σαν τελικός το παιχνίδι για μας, αρκετή πίεση, φτάνουμε πήραν τους 3 βαθμούς και προχωρούμε. Σε σύγκριση με προηγούμενα παιχνίδια, η ομάδα είχε πολύ περισσότερο πάθος και πολύ περισσότερη ενέργεια. Είχε να κάνει με τις αλλαγές προσώπων ή γενικά την ψυχολογία της ομάδας? Έπρεπε όποιος και αν αγωνιζόταν σε αυτό το παιχνίδι, σου είπα και πριν ήταν τελικός, έπρεπε να νικήσουμε. Νικήσαμε, αυτό μας χαροποιεί. Οκ, δύο λόγια τον τεπούτο σου, σε μια θέση μάλιστα που δεν είναι η φυσική σου. Εντάξει, όπου κληθεί ο κάθε ποδοσφαιριστής πρέπει να δώσει το 100% του, έδωσα το 100% μου, ελπίζω να τα πήγα καλά. Όταν ο Κεραφάς ανακοίνωσε ότι θα μπει στην δεκάδα σήμερα, πώς ένιωσες, αγχώθηκες, επειδή πέσατε απέναντι στην ΑΕΛ? Εντάξει, ήταν το πρώτο παιχνίδι, η πρώτη φορά αγωνιζόμουν σε αυτήν τη θέση, αλλά έδωσα το 100% του εαυτού μου, προσπάθησα, πιστεύω ότι ήμουν εκεί. Μάρια, εσύ το ντέρμπι με το ΑΠΟΕΛ, θα το ξαναδούμε ξανά στην δεκάδα? Αυτό είναι καθαρά του προπονητή. Βλέπουμε το ΑΠΟΕΛ, πιστεύω ότι και εκεί θα παρουσιαστούμε σωστά και πιστεύω ότι θα πάρουμε ξανά το τρίτο. Ευχαριστώ.